μυαλί ελάτε, τους φίλους της παράδοσης να μου τους χαιρετάτε. Έλατε για να σμίξουμε κυπριακά να πούμε και παροιμίες του λαού να ξαναθυμηθούμε. Από πονή πας στο γιατρόν κι από διψά στη βρύση κι όποιος δηλακών ανοιχτών πρέπει να ποηρήσει. Δούλια για την κοτσάκαρη, τα δραχτήν και το νήμα κι έλειψε που το ψήσικο να με σε βρει το κρίμα. Εγώ σε χτίσα φούρνε μου, εγώ να σε χαλάσω κι νουρκώνει σε κόκκινον και που να σε κρεμάσω. Από φορτώνει πόσο σου τάνατου να φορτώσει κι ανάθεμαν τον μπουγρωστή κι απούσι να πιερώσει. Όποιος μες στα πίτερα οι ορνήθες τον τρώσει, με φίλου μου, με σκούντρου μου, Θεός να μεν το δώσει. Για να ξεβείς ψηλά βουνά πρέπει να βάλεις ζόρι, δε βουφάν και παρέπανι, δε μάναν παρεκόρι.